αυξημένες θερμοκρασίες που αναμένονται το Σαββατοκύριακο θα δοκιμάσουν και τον αντιπυρικό σχεδιασμό της πυροσβεστικής υπηρεσίας Υπήρου που βρίσκεται σε επιφυλακή, δεδομένου πως η αντιπυρική περίοδος έχει ήδη ξεκινήσει. Το πρώτο τεστ, όπως χαρακτήρισε το επόμενο 48ωρο, ο συντονιστής επιχειρήσεων πυροσβεστικών υπηρεσιών Υπήρου Δυτικής Μακεδονίας και Νήσων, υποστράτηγος Κωνσταντίνος Παχίδης, απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή από την πλευρά των πολιτών που, εφόσον επιλέξουν να κάνουν εργασίες στην Ήπεθρο, θα πρέπει να λάβουν όλα τα μέτρα ασφαλείας. Μάλιστα, για την επιτήρηση της Υπήρου και ιδιαίτερα τις ορεινές και δυσπρόσιτες περιοχές, η πυροσβεστική θα έχει στη διάθεσή της 2 εναέρια μέσα, drones, που χορήγησε η πολιτική προστασία της περιφέρειας Υπήρου. Από εκεί και πέρα, 30 οχήματα θα βρίσκονται σε ετοιμότητα και θα κάνουν περιπολίες προκειμένου να υπάρξει άμεση επέμβαση εφόσον χρειαστεί. Καταρχήν, να καλημερίσω και να ευχηθώ ένα καλό καλοκαίρι. Πραγματικά είναι το πρώτο θερμοκύμα που έρχεται και έρχεται λίγο νωρίς. Αν και η αντιπυρική περίοδο ξεκινήσει από τις 1 Μαΐου, είναι οι πρώτες μέρες οι οποίες θα έχουμε υψηλή θερμοκρασία και αρκετά χαμηλή υγρασία. Γι' αυτό και θέλησα να μεταφέρω στον κόσμο κάποια σημεία τα οποία θα πρέπει να τα προσέξουν ιδιαίτερα. Μετά από το κύμα αυτό του κορονοϊού, ο κόσμος προφανώς θα θέλει να βγει έξω και να κάνει και διάφορες εργασίες. Επειδή ακριβώς είμαστε σε ένα λεπτό σημείο και θα πρέπει να προσέξουμε τις εργασίες αυτές, θα ήθελα να παρακαλέσω τον κόσμο όλο να προσέξει τις εργασίες που θα κάνει. Οι εργασίες που θα γίνονται θα πρέπει να γίνονται με προσοχή και με πολλά μέτρα ασφαλείας. Ήδη έχει αναπτυχθεί όλος ο μηχανισμός και είναι το πρώτο τεστ για την θερινή περίοδο που αντιμετωπίζουμε ευτυχώς νωρίς. Πιστεύω να μην έχουμε κάποια προβλήματα, αν και ο καιρός μέχρι τώρα βοήθησε και θέλω να πιστεύω ότι θα βοηθήσει. Το πρώτο όμως θερμόκυμα αυτό μας προβληματίζει και θα πρέπει και εμείς να κάνουμε τα δικά μας τεστ από την πλευρά της υπηρεσίας. Είμαστε συνεργασία φυσικά με την πολιτική προστασία της περιφέρειας, η οποία για φέτος για πρώτη φορά θα μας βοηθήσει και θα έχουμε πέρα από τα επίγεια μέσα και εναέρια μέσα για την επιτήρηση όλης της περιοχής της Υπήρου. Να ευχαριστήσω την περιφέρεια για την συμβολή αυτή και όχι μόνο, η πολιτική προστασία συνεισφέρει στο όλο έργο το οποίο και εμείς προσπαθούμε να πετύχουμε. Έχουν γίνει τα συντονιστικά, τα απαραίτητα συντονιστικά, τα οποία τα έχουμε επισημάνει όλα. Ο καιρός αυτή τη στιγμή βοηθούσε και δεν μπορέσαμε να το εντοπίσουμε αυτό εδώ πέρα, γιατί ακόμα ο κόσμος τώρα θα ξεκινάει τις εργασίες αυτές. Είναι πράσινα τα χόρτα. Θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρχει μέρημνα έτσι ώστε να γίνει ο καθαρισμός των χώρων που έχουμε επισημάνει, για να τα συνέχεια να τα πετάξουν σε ασφαλή σημείο έτσι ώστε να μην έχουμε κάποια προβλήματα. Η αέρια επιτήρηση είναι για τα δύσκολα σημεία προφανώς. Από εκεί μετά θα έχουμε στην περιφέρεια όλοι γύρω στα 30 οχήματα, σύν τους κρόνους και τους επιχειρησιακούς οι οποίοι θα είναι σε όλη τη μέρα έξω, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εντοπίσουμε πολύ γρήγορα το συμβάν και να το αντιμετωπίσουμε πιο γρήγορα. Γιατί λόγω του δύσβατου των περιοχών θα μας δυσκολέψει τυχόν κατάσβεση αν έχουμε κάποια εκδήλωση πυρκαγιά.